μεγάλη νίκη μέσα στην έδρα της, 71-56 την αναγέννηση Γερμασόγειας και έχει στείλει τη σειρά σε ένα πέμπτο και καθοριστικό τελικό. Coach, δεν γίνεται καλύτερο από αυτό, πέμπτος τελικός στο μπάσκετ, αυτό που αγαπάμε όλοι, ίσως εκτός από τους coach οι οποίοι έχουν να διαχειριστούν και την ψυχολογία και το game plan. Πώς είναι το game plan σας εν όψη αυτού του τελικού, έχοντας σοβαρή σειρά και πόσο ανεβασμένη είναι η ΑΕΛ αυτή τη στιγμή? Φίλε Ρόδετε, καταρχάς θέλω να πω ότι προσεγγίσαμε το παιχνίδι όπως έπρεπε. Όπως σας είχα αποσχεθεί και το προηγούμενο παιχνίδι, το προάθλημα θα κρίνονταν στο τελευταίο παιχνίδι. Εδώ μετράει όμως τους Σολομονίδης και από τους Σολομονίδης δεν μπορεί να φύγει μια αγάπη ομάδα εύκολα όταν ο κόσμος είναι στο πλευρό από τα κορίτσια. Θέλω να δώσω τα συγχαρητήρια στα κορίτσια μου και για το παιχνίδι των τελευταίων. Να είστε σίγουροι ότι θα έχουμε την ίδια αναπόδοση, ακόμα και καλύτερη. Είμαστε την ομάδα που αγωνιζόμαστε για τον τίτλο κάθε χρόνο. Έχουμε τις εμπειρίες, έχουμε τις παίχτριες για να κάνουν τη δουλειά που πρέπει για να πάρουμε το πρωτάθλημα. Και θεωρώ ότι και με τον παράγοντα της ψυχολογίας που πήραμε σήμερα, ότι θα πάμε στην έδρα της αναγέννησης για να χτυπήσουμε το παιχνίδι και το πρωτάθλημα. Πέμπτος τελικός, το πιο δύσκολο παιχνίδι στο άθλημα του μπάσκετ. Νιώθεις όμως ότι αυτή τη στιγμή η ΑΕΛ ίσως να έχει και το πάνω χέρι, έτσι όπως πάει η σειρά? Καταρχάς, το φαβορί για την κατάκτηση του πρωταθλήματος από την αρχή ήταν αναγέννηση Γερμασόγειας. Τερμάτισε στην πρώτη θέση, πήρε το κύπελλο. Είναι μπροστά μας σε 4-3 στις νίκες αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Οπότε είναι το φαβορί αναγέννηση Γερμασόγειας. Εμείς πάμε εκεί σαν outsider, χωρίς κανέναν άγχος, με την εμπειρία για να χτυπήσουμε τον αγώνα και να πάρουμε το πρωτάθλημα. Πέτρα Όλοβιτς, καταπληκτική, έχει 32 πόντους μέσω όρο στη σειρά των τελικών. Μου έλεγες πριν από νομίζω τον τρίτο τελικό για το game plan που είναι στηριγμένο πάνω στην Όρλοβιτς. Αλήθεια, εσύ βλέποντας την από τον πάγκο, πώς θα χαρακτηρίζεις την όλη παρουσία της? Σας είχα πει, η Πέτρα είναι συγκλονιστική. Η Πέτρα είναι η καλύτερη παίχτρια στην Κύπρο. Αυτή τη στιγμή για μένα είναι κορυφαία. Γενικά, θα το σταματήσω σε εδώ. Συμφωνώ, είπα το δύο πράγμα στη μετάδοση. Οπότε είναι πλεονέκτημα για μένα να έχω τέτοια παίχτρια στην ομάδα μου. Το βλέπετε κάθε παιχνίδι ότι η Πέτρα είναι σταθερή και έχει άξιες συμπαραστάτριες στις συμπαίχτριες της, γιατί σήμερα ήταν εξαιρετικές και η Αθέα Παπαδούρη και η Έλενα Μαυρουδή και η Σοφία. Επειδή δεν είναι μόνο να βλέπεις τα στατιστικά, βλέπεις την ολική εικόνα του αγώνα. Μπήκε μέσα η Χαραμπία, η Καϊάνου, έδωσε τα πάντα, η Ραφαέλα, η Αντωνίου, η Δημητρά, η Παπαλά. Η ξένη μας σήμερα ήταν εξαιρετική σε πολλά σημεία του αγώνα. Πιάσαν καλές θέσεις, έκαμε καλά. Ελέξαμε τα rebound, που αυτό είναι το μεγάλο μας πρόβλημα σε όλα τα παιχνίδια με την αναγέννηση. Και από εκεί και πέρα παίξαμε το παιχνίδι μας και πήραμε αυτή την νίκη, την οποία θεωρώ ότι μας αξίζει. Και τελευταία ερώτηση, Game 5 σε τρεις μέρες, την ερχόμενη Πέμπτη. Τι θα πείτε στις παίχτριες σας αύριο στην προπόνηση? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, όπως είπα και στην αρχή της συνέντευξής μου, με τέτοιον κόσμο που είδατε σήμερα, η ομάδα αλλάζει, μεταμορφώνεται. Οπότε θέλω να κάνω ανοιχτό κάλεσμα σε όλους τους αελίστες. Είμαστε η ΑΕΛ Λεμεσού, παίζουμε στη Λεμεσό. Ο απανταχού αελίστας με κάρτα φιλάθλου και τα σχετικά που χρειάζεται για να μπει στο γήπεδο, να είναι στο Palente Sport την ερχόμενη Πέμπτη για να στηρίξει την προσπάθεια των κοριτσιών. Γιατί πιστέψτε με, αυτές είναι οι ηρωίδες. Αυτές είναι οι ηρωίδες, γιατί δεν ξέρει κανένας τι πέρασε αυτή η ομάδα τις τελευταίες 15 μέρες, ένα μήνα. Ήρθαμε από COVID, είχαμε περισσότερο από τη μισή ομάδα κορονοϊό και εγώ μαζί τους, χωρίς προπονήσεις, χωρίς τίποτα. Κανένας δεν μίλησε για αυτό το πράγμα. Τα κορίτσια έδειξαν χαρακτήρα, έκαναν το 1-1 στην έδρα μας. Πήγαμε εκεί, χάσαμε ένα αξιοπρεπέστατα, γυρίσαμε ένα αγώνα 21 πόντων που αυτό είναι υπέρβαση. Η κόπωση μας πρόδωσε στα τελευταία δύο λεπτά. Σήμερα δείξαμε ποια είναι η ΑΕΛ. Θεωρώ ότι με κάτω το κεφάλι, με συγκέντρωση στα 40 λεπτά του αγώνα που θα ακολουθήσει στο Palente Sport, θεωρώ ότι θα μπορούμε πάλι να είμαστε αντάξιων περιστάσεων και να κρυθεί το παιχνίδι πάλι στις λεπτομέρειες και ο καλύτερος να το πάρει. Παντελής Κωνσταντίνος, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Καλό βράδυ, να είστε καλά.